Καλημέρα φίλοι και φίλες μου, φίλοι και φίλες. Έχω κοντά μου την κυρία Κούλα Γιαννακίδου. Είναι αντιδήμαρχος του Αθλητικού Συλλόγου της πόλης Αθλητισμού Νεολαίας. Τα λέει η ίδια. Την έχουμε, θα μας τα πει η ίδια. Γεια σας κυρία Κούλα. Γεια σας όλους εκεί στον Καναδά. Πείτε μας λίγα λόγια για το σημερινό μαραθώνιο που γίνεται εδώ στη πόλη της Θεσσαλονίκης. Σήμερα έγινε ο πρώτος μαραθώνιος πόλης. Όλος ο μαραθώνιος και τα 42 χιλιόμετρα γίνανε μέσα στη Θεσσαλονίκη και Καλαμαριά, στον παραλιακό δρόμο με πολύ ωραία θέα. Επίσης είχαμε ημιμαραθώνιο και μετά είχαμε 5.000 μέτρα, 10.000 μέτρα και 1.500 μέτρα για τα παιδάκια, όπως το λέμε Family Run, και τους γονείς τους. Είναι υπέροχος ο καιρός, είναι υπέροχη διοργάνωση. Πάρα πολλοί κόσμος έχει κατεβεί στο παραλιακό μέτρο. Το βλέπουμε κι αυτό. Και όπως το βλέπετε και το έχετε ζήσει και εσείς εδώ, μια υπέροχη μέρα. Η μέρα αθλητισμού για τη Θεσσαλονίκη. Όλα είναι τόσο ωραία, perfect, like, και η διοργάνωση, ο κόσμος εδώ, ο ήλιος, ο καιρός, όλα ευνοούν την κατάσταση τη σημερινή. Σας πήρε πολύ καιρό να διοργανώσετε αυτό το μαραθώνιο. Ο μαραθώνιος αυτός είναι πρώτη φορά που γίνεται. Ναι. Και θα καθιερωθεί, θα είναι θεσμός και θα γίνεται κάθε χρόνο. Τα άλλα τα κλίματα, τα αγωνίσματα, είναι η 8η φορά που γίνεται, το Olympic Day Run, που το διοργανώνει το Ολυμπιακό Μουσείο της πόλης. Πολύ ενδιαφέρον και ελπίζω και στη συνέχεια να συνεχίζεται αυτό κάθε χρόνο και ο περισσότερος κόσμος να συμμετέχει και καλύτερα. Κάθε χρόνο και καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Κούλα Γιαννακίδου. Και χαίρομαι και εγώ που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας και μαθαίνω τόσα καινούργια πράγματα. Γεια σας.